την τριαδική κοινωνία είναι σαφής επίσης. Και επίσης εδώ συναντάμε την ιδέα των αδελφών εκκλησιών. Δύναμη λοιπόν ως προς το δείγμα, στο δόγμα, αδυναμία ως προς την πρακτική σε δύο επίπεδα, αδυναμία ως προς την ευχαριστιακή ευσέβεια. Δηλαδή με τον Ιωάννη Παύλο τον Δεύτερο, ο κανόνας 906 του κανονικού δικαίου επιτρέπει τις κατά μόνας λειτουργίες. Δηλαδή ένας ιερέας μπορεί μόνος του να τελέσει λειτουργία. Για ποιο λόγο? Αν είναι απομονωμένος και αν η προσωπική του ευσέβεια του καθιστά αναγκαία την ευχαριστία. Νομίζω ότι αυτό είναι καινοτομία. Παλαιότερα αυτό δεν ήταν επιτρεπτό. Εδώ λοιπόν έχουμε μια αλλαγή, άλλη οπισθοδρόμηση. Με τον Ιωάννη Παύλο τον Δεύτερο ξαναρχίζουμε, αλλά με τον Βενέδικτο το 16ο θα είναι διαφορετικά τα πράγματα. Η συνεχής λατρεία του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας. Τα διεθνή συνέδρια στα οποία έχει ασκήσει κριτική ο πατέρας Αθανάσιεφ. Τα συνέδρια τα ευχαριστησιακά είναι πάντοτε συνέδρια της τοπικής εκκλησίας. Εδώ απευθύνομαι σε Ορθόδοξους. Ίσως θα μπορούσατε να δείξετε κάποια επίοικια για αυτές τις δυσκολίες, γιατί όπως γνωρίζετε το να θίξει κανείς την λαϊκή ευσέβεια είναι κάτι το πάρα πολύ δύσκολο, που η Ορθόδοξη Εκκλησία μόνη της δεν επιτρέπει στον εαυτό της να κάνει πάντοτε. Σκέφτομαι την ημερομηνία του Πάσχα, η αστρονομία, η κοινωνία θα απαιτούσε να εορτάζουμε το Πάσχα την ίδια ημερομηνία. Ή το πέρασμα, αν θέλετε, της Θείας Λειτουργίας στη γλώσσα του λαού, όλες οι Ορθόδοξες Εκκλησίες δεν το κάνουν. Έτσι λοιπόν ίσως θα μπορούσατε να επιδείξετε κάποια επίοικια αν δεν κάνουμε αυτές τις μεταρρυθμίσεις. Όμως θα τις κάνουμε, ελπίζω. Για την ώρα υπάρχει μια κάποια αδυναμία. Μια αδυναμία μεγαλύτερη τώρα, και εδώ θα ήθελα να τελειώσω, είναι η εξής. Σε εμάς προσπαθήσαμε με το Σύνοδο του Βατικανού II να βάλουμε από κοινού την συνοδικότητα της Εκκλησίας και τον κολεγιακό χαρακτήρα των επισκόπων. Ένας μεγάλος Ορθόδοξος, ο Νίκος Νησιώτης, είχε ασκήσει κριτική ορθά, αλλά αυτό για λόγους πειθαρχικούς. Δηλαδή η Καθολική Εκκλησία είναι τεράστια. Έχουμε 1.100.000.000 εκατομμύρια πιστούς από την Νότια Αμερική ως τις Φιλιππίνες και από την Ιαπωνία ως την Αλάσκα κτλ. Κάποιος φόβος μιας πολύ μεγάλης αυτονομίας των επισκοπικών συνδιασκέψεων είχε σαν αποτέλεσμα να περιορίσει ο Ιωάννης Παύλος ο Δεύτερος την εξουσία των επισκοπικών συνδιασκέψεων. Πράγμα που δεν ευθυγραμμίζεται, αν θέλετε, προς την ευχαριστησιακή εκκλησιολογία. Θα τελειώσω λέγοντας, η δυσκολία, η μεγάλη δυσκολία, προφανώς, πιθανόν, είναι εκείνη που αφορά την πρωτοκαθεδρία και την συνοδικότητα. Και εδώ, ένας Πάπας ο οποίος προέρχεται από τη Γερμανία. Στη Γερμανία, όπως γνωρίζετε, οι περισσότεροι επίσκοποι εκλέγονται από τη Μητρόπολη τους και δεν διορίζονται από τον Πάπα. Νομίζω ότι αν πάμε προς αυτή την κατεύθυνση,
θα σημειώσουμε πρόοδο, η οποία θα μας επέτρεπε να προσεγγίσουμε καλύτερα την Ορθόδοξη Εκκλησία. Επίσης, δυστυχώς, ο Βενέδικτος ο 16ος ουδέποτε εξήγησε γιατί απαρνήθηκε τον τίτλο του Πατριάρχη της Δύσης. Νομίζω ότι θα μπορούσε να λάβει μια άλλη πρωτοβουλία, να λάβει αποφάσεις με την σύνοδο του. Του όρου επίσκοπος. Και το δεύτερο ερώτημα, η ευχαριστία τελείται από ιεράρχες. Νομίζω και εσείς θα συμφωνούσατε στη διαπίστωση ότι δεν ταυτίζεται όμως η ιεραρχία με την εξουσία. Άρα λοιπόν θα μπορούσατε να αποδεχτείτε τη διαπίστωση ότι η ευχαριστία τελείται από ιεράρχες, αλλά αποβλέπει στην κατάργηση ενός ιεραρχημένου κόσμου. Και αυτό βρίσκει κάπου την ερώτηση του κ. Βασιλιάδη. Ο επόμενος, ο κύριος Ευαγγέλου. Καλύτερα με το μικρόφωνο, για να υπάρχει και μετάφραση για τον πατέρα Λεγκρόν. Δεν ακούγεστε καλά. Καταρχάς, θέλω να απευθύνω το λόγο στον Μητροπολίτη μας. Και λίγο πιο αργά για να προλαβαίνει τη μετάφραση, κυρία. Κλείνοντας την πρώτη συνάντηση της Ακαδημίας Θεολογικών Σπουδών, είπατε: μην έχετε φόβο ούτε θυμό. Να έχετε εμπιστοσύνη σε αυτό που είναι η Εκκλησία. Ξεκίνησε με πρωτοβουλία του Οικουμενικού Πατριαρχείου η συμμετοχή μας στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών και είναι όλη η Ορθόδοξη Εκκλησία εκεί. Και δίνουμε μαρτυρία εξαιρετική. Με συγχωρείτε, σε ποιον απευθύνεται η ερώτησή σας? Δεν είπα παράκληση να είμαστε εντός θέματος. Δεν κατάλαβα τι λέει. Το 1998, ο νυν Πατριάρχης κ. Μαρθολομαίος είπε και από τότε το επαναλαμβάνει σε κάθε ευκαιρία. Οι κληροδοτήσαντες εις ημάς στην διάσπαση, προπάτορες ημών υπήρξαν ατυχή θύματα του αρχικάκου όφους και βρίσκονται ήδη ισχύρας του δικαιοκρίτου Θεού. Ετούμεθα υπέρ αυτών το έλεος του Θεού, αλλά οφείλουμε ενώπιον αυτού, όπως επανορθώσουμε τα σφάλματα εκείνων. Σεβασμιότατε, όπως βλέπετε, δεν βρίσκεται όλη η Ορθόδοξη Εκκλησία εκεί και γι' αυτό και φόβο έχουμε και θυμό και δεν σας έχουμε εμπιστοσύνη. Κατά δεύτερο, θέλω να απευθύνω το λόγο στον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Περγάμου, τον οποίο ευχαριστούμε και εμείς με τη σειρά μας για την παρουσία του εδώ. Η Θεία Ευχαριστία, η οποία εικονίζει την Αγία Τριάδα, η οποία στηρίζεται στην ιεραρχία, αναφέρεται στην οικονομική Αγία Τριάδα. Η Ορθοδοξία δεν στηρίχθηκε ποτέ στην οικονομική Αγία Τριάδα και μόνο. Από το λόγο σας απουσιάζει πλήρως το Άγιο Πνεύμα. Δεν υπάρχει εκκλησία χωρίς το Άγιο Πνεύμα. Ο λόγος σας έχει διαλεκτική σχέση με την δογματική ανθρώπου, Τρεμπέλα και λοιπόν, οι οποίοι δεν είναι θεολόγοι της Εκκλησίας. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, υπάρχει εντός ο κ. Αμπατζίδης. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους διηγητές, μάλιστα εμείς στην Πατριαρχείο, διότι μετά από πολύ καιρό, χρόνια, άκουσα ξανά τον δάσκαλο από τα φοιτητικά χρόνια του Μητροπολίτη Περγάμου. Θέλω να κάνω δύο ερωτήσεις, μία που να απευθύνω στον Μητροπολίτη Περγάμου και μία στον Περιτρά. Άκουσα μετά από χρόνια κάτι καινούριο, αν δεν κάνω λάθος, θα μου το επιβεβαιώσετε αυτό έτσι, στην αντίληψή σας με τις ευχαριστίες, καινούριο λέγοντας όχι ριζικά διαφορετικό από αυτό που ίσως σας πέρατε υπήρχε στη σκέψη σας, καινούριο ίσως στη διατύπωση ότι υπάρχει μια πτυχή, ας πούμε, της κοσμολογίας που περιέχεται στην ευχαριστία και αυτή είναι η κατανόηση του κόσμου κοινωνίας, ας πούμε, η οποία είναι μια κατανόηση με προεκτάσεις ιστορικές και προεκτάσεις δράσης και κοινωνιολογικές, ας τις πούμε. Δεν ξέρω αν ήταν η εντύπωσή μου, αλλά μου φάνηκε ότι τις διαχωρίσετε με έναν τρόπο έτσι ριζικό, λέγοντας ότι στο επίπεδο των φύσεων, παραδείγματος χάρη, του οντολογικού γεγονότος, η ευχαριστία τελεί, έτσι, πετυχαίνει το σκοπό της,
Δηλαδή καθαγιάζει, ενώνει, σημείωσα εδώ ότι πώς το λένε, υπάρχει μια βεβαιότητα της παρουσίας του κόσμου με την ευχαριστία στη Βασιλεία του Θεού, μια σκατολογική προσδοκία στο επίπεδο των φύσεων την πραγματοποιεί, ενώ στον ιστορικό κόσμο έχουμε το πρόβλημα της εκοσμίκευσης, ας πούμε, και έτσι χρειάζεται και η ανθρώπινη βούληση. Δεν ξέρω πώς αυτά διαχωρίζονται τόσο πολύ. Σκέπτομαι, παραδείγματος χάρη, στο οικολογικό πρόβλημα. Είναι η βούληση των ανθρώπων εκείνη η οποία επιφέρει στη φύση τεράστια προβλήματα. Η βούληση, παραδείγματος χάρη, της αμερικανικής πολιτικής να μην περικόψει τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα καταστρέφει τη φύση, όχι την ιστορία. Και σκέπτομαι μήπως κινδυνεύουμε καμιά φορά να έχουμε έτσι, πώς να το πούμε, κάποιες διαστάσεις της σκέψης μας έτσι κάπως τυπολογικές ή ας πούμε μιας ιδέας εξώπερο περάτο έργου της αποτελέσματος της ευχαριστίας, στο επίπεδο τουλάχιστον το φυσικό. Θέλω να το επαντρέψετε λίγο περισσότερο με τα δύο. Χάρηκα πάρα πολύ για την εισήγηση του Dr. Legrand, εξεπλάγει μάλιστα, διότι για μένα ήταν έτσι ένα σημείο έκπληξης να ακούσω έναν ρωμαιοκαθολικό θεολόγο με τέτοια έτσι αλήθεια και παρησία να εκθέτει, ας πούμε, τις σκέψεις του πάνω στο ζήτημα της ευχαριστιακής εκκλησιολογίας και της συνεισφοράς της στους διαλόγους για την κοινή ενότητα. Έμεινα όμως με μια αίσθηση αντιφατικότητας στη ρωμαιοκαθολική πραγματικότητα. Δηλαδή, αφενός έχουμε αυτές τις μεγάλες προόδους που σημειώνονται μετά τη Δεύτερη Βατικανή. Αφετέρου όμως, δεν μπορούμε να συνδυάσουμε τις απόψεις αυτές του Ράτσιγκερ, ας πούμε, περί του ότι έκανε ό,τι μπορούσε να κάνει ο Πάπας πριν τη Β' Βατικανή, δεν μπορεί να το κάνει μετά τη Β' Βατικανή, με την έννοια του πρωτείου, παραδείγματος χάρη. Ή δεν μπορούμε να κατανοήσουμε, ας πούμε, την εκθεολόγηση του 34ου Αποστολικού Κανόνα με την έννοια του πρωτείου. Αν δεν κάνω λάθος, προσπάθησα να μην βοηθηθώ πολύ με την κατάσταση, αν δεν κάνω λάθος, προς το τέλος ο Πατήρ Λεγκράν είπε ότι τελικά ο Πάπας Παύλος, ο Ιωάννης Παύλος, νομίζω, ναι μεν ήταν και αυτός στα πλαίσια, ας πούμε, της νοοτροπίας της μετά Β' Βατικανής, αλλά όμως έκανε ιδιωτικές λειτουργίες ή συνενούσε στις ιδιωτικές λειτουργίες. Αυτή την αντιφατικότητα θα ήθελα και να μου τη σχολιάσετε, αλλά και να μου πείτε στο σχολιασμό σας προς τα που βλέπετε να κατατείνει. Τελικά, δηλαδή, τι θα γίνει με την έννοια του πρωτείου. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Κοσμανίδης. Πρώτον, ήθελα να παρακαλέσω να γίνει μια διευκρίνηση στο περιεχόμενο του όρου ιεραρχία και μάλιστα σε σχέση με τις εξουσίες. Κάπως εννοούμε το πρωτείο και ως εξουσία, το πρωτείο του Πάπα. Η ιεραρχία έχουμε και στον κόσμο, στην κοινωνία, στο στρατό, στην πολιτεία, που είναι εκεί η ιεραρχία έχει περιεχόμενο εξουσίας. Στην περίπτωση τη δική μας, της Εκκλησίας, η ιεραρχική δομή, κάτι είπατε, σεβασμιότατε, σχετικά με την Αγία Τριάδα, αλλά ίσως χρειάζεται περισσότερη διευκρίνηση. Εγώ τουλάχιστον αισθάνομαι την ανάγκη αυτής της επεξηγήσεως. Και κάτι άλλο προς τους δύο, εάν κρίνεται σκόπιμο και αν το θεωρείτε χρήσιμο και αν έχετε υπόψη σε αυτή την συζήτηση που έγινε με δύο επιτροπές Ορθοδόξων και Ρωμαιοκαθολικών και κατέληξαν σε κάποιες συμφωνίες. Είχα διαβάσει πρότεινο στη Γόρη και να δημοσιευθεί το κείμενο αυτό στην ανάπραση. Πού βρίσκεται αυτό το πράγμα και τι σχέση έχει με αυτό το που ο πατήρ Λεγκράν είπε, ότι θα κάνουμε κάποια βήματα εμείς, εννοώντας τους Ρωμαιοκαθολικούς, και κάποια βήματα αυτοί περισσότερο ή λιγότερα εμείς οι Ορθόδοξοι. Αν επ' αυτόν έχουμε κάτι πληροφορίες περισσότερες, θα μας βοηθούσε.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο πατήρ Παύλος. Σεβασμιότατε, γιατί ενώ η ευχαριστία μιλά συνεχώς για την ενότητα, βγαίνουμε από την ευχαριστία χωρίς να έχουμε καν μυριστεί το μήνυμα της ενότητας και άνθρωποι που λειτουργούνται καθημερινά διψούν για πάση θυσία επιβίωση του χωρισμού? Ευχαριστώ. Θα είχα να κάνω και εγώ δύο ερωτήσεις. Η μία είναι για το Σεβασμιότατο. Αναπτύξατε την γνωστή θέση ότι στην ευχαριστία έχουμε τη νίκη κατά του θανάτου. Και αναφέρεται και την αρχαία αντίληψη που συμπληρώνονται στον όρο στην έκφραση φάρμακον αθανασίας. Το αυτονόητο ερώτημα που προκύπτει νομίζω είναι, όσο και αν φαντάζει αφελές ή αν φαίνεται αφελές, γιατί εφόσον κοινωνούμε πεθαίνουμε? Γιατί εξακολουθεί να υπάρχει ο θάνατος, εφόσον μετέχουμε λοιπόν ενός μυστηρίου που είναι νίκη που συνιστά νίκη, που συγκροτεί νίκη κατά του θανάτου και που είναι φάρμακον που θεωρείται φάρμακον αθανασίας. Η άλλη ερώτηση είναι για τον πατέρα Λεγκρόν, που νομίζω τέθηκε ήδη εν μέρει, αλλά νομίζω ότι θα πρέπει ακριβώς σε πάρα πολλούς από τους Ορθοδόξους μένει η απορία αν αυτές οι δύο τάσεις που περιέγραψε, η τάση που υπάρχει κυρίως μετά την Δεύτερη Βατικανή Σύνοδο και μια προσέγγιση της ευχαριστιακής εκκλησιολογίας, της εκκλησιολογίας της τοπικής. Η ερώτηση λοιπόν είναι, όπως εκφράστηκε ήδη από πολλούς Ορθοδόξους, τότε για ποιο λόγο το πρωτείο? Εξήγησε λοιπόν ότι όλο το στίχημα είναι πώς θα ξαναισορροπήσει η έννοια του πρωτείου, γιατί δεν υπάρχει εκκλησία χωρίς πρώτο, όπως είπε και ο Σεβασμιότατος, πώς θα ξαναισορροπήσει η έννοια του πρώτου με την έννοια της συνοδικότητας. Αλλά θα ήθελα να το ρωτήσω, η συζήτηση αυτή πώς καταλαβαίνει τους δύο αυτούς όρους? Τους καταλαβαίνει με όρους συνύπαρξης ή με όρους αντίθεσης? Δηλαδή οι δύο αυτές τάσεις συνυπάρχουν στην καθολική θεολογία και πραγματικότητα σήμερα ή αντιτίθενται? Λοιπόν, μια τελευταία ερώτηση. Λέγε Παναγιώτη. Στον κύριο Βολάκη το μικρόφωνο, μισό λεπτό, σας παρακαλώ. Η ερώτηση είναι προς τον Σεβασμιότατο Περγάμο. Εάν μέρος του κόσμου... Ναι, τώρα εντάξει. Σεβασμιότατε, εάν δεχθούμε ότι τμήμα του κόσμου μετέχει της ευχαριστίας και κατά συνέπεια τμήμα του κόσμου οδηγηθεί τελικά προς την σωτηρία, με τη σκέψη σας ότι ο άνθρωπος είναι μεσίτης μεταξύ κόσμου, κτήσεως και σωτηρίας και Θεού ενότητος, σημαίνει αυτό, να το καταλάβουμε σωστά, ότι τελικά ο άνθρωπος ο οποίος προκόπτει στην πνευματική ζωή καλύτερα στην ευχαριστιακή σχέση και άρα οδηγείται σε αυτό το τέλος, τέλος πάντων, σώζει το δικό του τμήμα του κόσμου? Σώζει τμήμα του κόσμου ή τον κόσμο? Του φυσικού κόσμου λέτε, του φυσικού. Του φυσικού κόσμου. Τα προσωπικά του, αυτά τα οποία έχει συνδέσει με αυτόν ή όλο τον κόσμο. Δηλαδή, έστω και έναν άνθρωπο ανήκουμε στους ανθρώπους που τελικά θα σωθούν, θα σωθεί, άρα και ο κόσμος ολόκληρος ή το τμήμα που συνδέεται με αυτόν. Είναι ίσως αφελής η ερώτηση, αλλά επειδή πολλοί δεν είναι καν χριστιανοί, τι γίνεται σε αυτή τη σχέση? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σεβασμένο ότι μπορείτε να αρχίσετε τις απαντήσεις. Ναι. Έχουν μαζευτεί αρκετές. Ευχαριστώ πολύ όλους. Από ό,τι σημείωσα εδώ, τους πάρω με τη σειρά και εάν κάποιον ή κάτι έχω παραλείψει, παρακαλώ να το υπενθυμίσετε. Μια μικρή παρατήρηση. Πρώτα, ευχαριστούμε τον κύριο καθηγητή, τον κύριο Βασιλιάδη. Θα ήθελα μια μικρή παρατήρηση, διόρθωση να έκανα ως προς αυτό που είπατε για τη διαφορά μεταξύ του Αθανάση και της δικής μου θέσεως. Δεν είναι τόσο η ανάγκη του πρωτείου που είναι η διαφορά μας, όσο είναι η ανάγκη της ενότητος των τοπικών εκκλησιών μεταξύ τους. Αλλά βέβαια και στο πρωτείο διαφωνώ με τον Αθανάση. Δεν ξέρω αν έχετε υπόψη σε ένα συλλογικό έργο που είχε βγει για το πρωτείο του Πέτρου, ναι,
στο οποίο έχει μέσα και ο Αθανάσης, αλλά έχουν και άλλοι, και ο Μέγεντορφ, ο Σμέμαν κλπ. Εγώ συντάσσομαι με την άποψη του Σμέμαν και του Μέγεντορφ κλπ. Ότι είναι απαραίτητο το πρωτείο, ότι προκύπτει πραγματικά και από τη Θεία Ευχαριστία, διότι δεν υπάρχει και Θεία Ευχαριστία χωρίς πρώτον, δεν υπάρχει, αλλά και από το συνοδικό θεσμό. Πολλοί, μάλιστα νεότεροι ορθόδοξοι θεολόγοι, είμαστε πάρα πολύ συγκεκριμένοι ως προς το θέμα της Συνόδου. Λέμε ότι η Σύνοδος είναι πάνω από τον πρώτο. Πώς είναι πάνω από τον πρώτο? Υπάρχει Σύνοδος χωρίς πρώτο? Ουδέποτε στην ιστορία υπήρξε Σύνοδος χωρίς πρώτο. Λοιπόν, επομένως, υπάρχει μια διαλεκτική σχέση μεταξύ πρώτου και Συνόδου. Δηλαδή, είναι μέλος της Συνόδου ο πρώτος, αλλά είναι και κάτι διαφορετικό. Διότι χωρίς αυτό δεν μπορεί να συνέλθει η Σύνοδος. Αυτό είναι το νόημα του 304ου κανόνος, ο οποίος είναι πώς να πούμε, πηξίδα. Πηξίδα. Δεν μπορούν οι πολλοί να κάνουν τίποτε χωρίς τον ένα, αλλά ούτε και ο ένας να κάνει τίποτε χωρίς τους πολλούς. Δεν μπορούμε να έχουμε, ας πούμε στο Πατριαρχείο, δεν μπορούμε να έχουμε εκλογή καμία κανονική πράξη αν απουσιάζει ο Πατριάρχης. Φαντάζομαι και εδώ θέσουν αυτά. Λοιπόν, υπάρχει ο πρώτος, πηγάζει μέσα από την ευχαριστία, ακριβώς διότι η ευχαριστία έχει έναν πρόεδρο, έναν προεστώτα. Ο Αθανάσης αυτά τα υποτιμά όλα. Έχει, όπως παρατήρησε ο πατήρ Λεγκράν, έχει επηρεαστεί πάρα πολύ από το ΖΟΜ, θεωρεί κάθε θεσμικό πράγμα αντίθετο με την φύση της ευχαριστίας και επομένως το κανονικό δίκαιο γι' αυτόν είναι άσχετο με την, είναι αντίθετο μάλλον τη Θεία Ευχαριστία. Κάποιος έδωσε και το θέμα της εξουσίας, δηλαδή εξουσία μες στην Εκκλησία δεν πρέπει να υπάρχει, αλλά υπενθυμίζω ότι ο όρος εξουσία υπάρχει στην Καινή Διαθήκη, έδωσε ο Κύριος αναλαμβανόμενος, έδωσε εξουσίαν στους μαθητές τους Αποστόλους. Λοιπόν, δεν είναι μια λέξη τόσο άσχημη όσο την εμφανίζει ο σύγχρονος πολιτισμός. Και αυτό με φέρνει τώρα στο άλλο σημείο του καθηγητού, κατά πόσο αυτά που διαμορφώθηκαν στην αρχαία Εκκλησία δεν είχαν επίδραση, δεν ήταν αποτέλεσμα επιδράσεως πολιτισμικής και συνεπώς και σήμερα που έχουμε μια διαφορετική πολιτισμική ατμόσφαιρα, αν δεν πρέπει να ακολουθήσουμε την πολιτισμική ατμόσφαιρα. Εγώ νομίζω ότι είναι πολύ σοβαρό θέμα. Δεν ξέρει κανείς εύκολα, δεν μπορεί να θέσει τα όρια μεταξύ αποδοχής του πολιτισμού και κριτικής προς τον πολιτισμό. Δεν μπορούμε όλα όσα έχει, να μην ξεχνούμε ότι στην Καινή Διαθήκη και στην Αρχαία Εκκλησία πολλά πράγματα που είχε ο πολιτισμός, ο θύραθεν, ο έξω από την Εκκλησία, δεν έγιναν αποδεκτά από την Εκκλησία. Δεν μπορούμε συνεπώς, επειδή σήμερα επικρατεί αυτό το πνεύμα, ας πούμε, της δημοκρατίας, να λέμε ότι καταργούμε την ιεραρχία μόνο και μόνο διότι δεν συνάδει προς τον πολιτισμό. Επομένως, εάν υποστηρίξουμε την ιεραρχία, πρέπει να την υποστηρίξουμε με θεολογικά κριτήρια και όχι απλώς με ιστορικά. Ότι δηλαδή έτσι το παραλάβαμε και έτσι το διατηρούμε. Ειδικά ως προς το θέμα ιεραρχία και ιεράρχης που το έθεσε και ο κ. Καβετζίδης, το ιεράρχης βέβαια εμφανίζεται κυρίως με τα έργα του Διονυσίου του Αρεοπαγίτη και επικρατεί έκτοτε. Αλλά υπάρχει ο συνώνυμος όρος αρχιερεύς. Διαβάζω πολλές φορές τον φίλο μου τον Χρήστο Γενναρά να γράφει διαρκώς
ότι ο όρος επίσκοπος, λέγει, είναι αρχαιότερος του όρου αρχιερεύς. Είναι λάθος το υπόθετο. Ο όρος αρχιερεύς είναι αρχαιότερος του επισκόπου. Υπάρχει στην Παλαιά Διαθήκη, υπάρχει στην Καινή Διαθήκη, στην προς Εβραίους, είναι ο κατεξοχή, μετά στην πρώτη Κλίμεντος κλπ. Είναι συνέχεια. Ο επίσκοπος είναι ένας όρος, όπως απέδειξε η έρευνα, που τον πήραμε από τον ελληνιστικό περίγυρο. Ήταν κυρίως αυτοί που έκαναν οικονομικούς ελέγχους κλπ. Οι επίσκοποι. Ο όρος αρχιερεύς είναι ο όρος, ο βιβλικός και ο σωστός. Όταν όμως λέμε αρχιερεύς και ιεράρχης, λέμε το ίδιο πράγμα ουσιαστικά, διότι πρόκειται περί, πώς να πω, φραστικής, μάλλον αναγραμματισμού πρόκειται. Δηλαδή, η ιεράρχης προέρχεται από το ιερεύς και αρχή, αρχιερεύς προέρχεται από το αρχή και ιερεύς. Το ίδιο πράγμα είναι. Δεν έχουμε λοιπόν στην έννοια ιεραρχίας κάτι μεταγενέστερο, έχουμε κάτι παλαιό. Αλλά επαναλαμβάνω, το ιστορικό κριτήριο δεν θα το δεχόμουν σαν το απόλυτο κριτήριο. Εδώ έχουμε να κάνουμε με θεολογικό ζήτημα. Η έννοια της ιεραρχίας ακριβώς υποδηλώνει μία διαβάθμιση. Δηλαδή, δεν έχουμε αυτόματη συνύπαρξη, αλλά έχουμε ύπαρξη η οποία προέρχεται, μεταφέρεται από έναν σε άλλον. Οντολογικά, η ιεραρχία αυτό σημαίνει. Και στην Αγία Τριάδα, πολύ βασικό αυτό. Η πηγή, η αρχή είναι ο πατήρ. Από εκεί πηγάζει τα άλλα πρόσωπα της Αγίας Τριάδος. Εάν πούμε λοιπόν ότι τα πρόσωπα της Αγίας Τριάδος εμφανίζονται έτσι ξαφνικά και τα τρία μαζί, όπως θα θέλανε πολλοί βάσει των σημερινών ιδεών των κοινωνιολογικών, τότε καταργούμε όλη την έννοια της αιτιότητος, την οποία υπεστήριξαν οι Καπαδόκιος πατέρες και η οποία είναι πάρα πολύ βασική. Στο τελευταίο βιβλίο μου στο αγγλικό, ακριβώς αυτό θέλω να τονίσω, ότι η αιτιότητα δεν είναι κάτι που μπορούμε να το παραβλέψουμε. Είναι βασικό στοιχείο της ετερότητας. Διότι αν δεν υπάρχει ετερότητα, αν η ετερότητα βγαίνει έτσι αυτομάτως, δεν είναι ετερότητα που προέρχεται ελεύθερα, αλλά ετερότητα η οποία περίπου φυσικά αναδύεται. Λοιπόν, στην Αγία Τριάδα η ετερότητα των προσώπων δεν αναδύεται έτσι αυτομάτως. Υπάρχει ένα πρόσωπο το οποίο την προκαλεί, που είναι η αιτία και είναι ο πατήρ. Αλλά από τη στιγμή που εισάγουμε αυτή την αιτιότητα, εισάγουμε ιεραρχία. Δεν είναι δυνατόν να λες ότι ότι ο Υιός προέρχεται από τον Πατέρα, είναι εκ του Πατρός και συγχρόνως να βάζεις και μπορείς να βάλεις τον Υιό και τον Πατέρα, τον Υιό πάνω από τον Πατέρα. Πώς τον βάζεις? Ή δίπλα-δίπλα. Λοιπόν, εάν μέσα στην Αγία Τριάδα, στο γνησιότερο και είναι που υπάρχει στον κόσμο, που είναι ο Θεός, εάν εκεί μέσα υπάρχει ιεραρχία, πώς είναι δυνατόν η Εκκλησία που εικονίζει την Αγία Τριάδα να μην αντανακλά αυτή την κατάσταση? Και εάν η Εκκλησία, είτε υπό την επίδραση του πολιτισμού ή οτιδήποτε άλλο, εγκαταλείψει αυτό το είδος της υπάρξεως, το οποίο είναι
προσωπική αιτιότητα, τότε έχουμε φοβερές συνέπειες και υπαρξιακές ακόμη και μέσα στην κοινωνία. Γι' αυτό εγώ το μετέθεσα το θέμα έξω από την ευχαριστία και στην κοινωνία. Επομένως, στο σημείο αυτό, η Εκκλησία, εμπνεόμενη από την ευχαριστία, πρέπει να κάνει κριτική στην κοινωνία. Δεν μπορούμε την κοινωνία να την παίρνουμε όπως μας τη δίνουν. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είπα αρκετά ή αν επανέλαβα τα ίδια, αλλά νομίζω ότι απαντώ στο ερώτημα γιατί η ιεραρχία, ιστορικά, διότι έχουμε την ιεραρχία από την πρώτη στιγμή, ακόμη και μέσα στο σώμα των Αποστόλων έχουμε τον Πέτρο, ο οποίος οπωσδήποτε ξεχωρίζει τους άλλους. Και το ερώτημα που μένει είναι τι είδους ιεραρχία, δηλαδή πώς ασκείται η ιεραρχία. Εάν η ιεραρχία αυτή είναι διακονία, όπως τη θέλει η Αγία Γραφή, ή εάν είναι εξουσία με την έννοια της καταπιέσεως και της υποτιμήσεως των άλλων. Να σας διακόψω ένα λεπτό, σας συγχωρείτε. Αυτή η ιεραρχία δεν έχει να κάνει πιο πολύ με τη διάκριση των χαρισμάτων και με τη διάκριση των λειτουργημάτων? Ναι, η διάκριση όμως αυτομάτως περιλαμβάνει ιεράρχηση. Διότι δεν μπορεί το κεφάλι, μπορεί να είναι απαραίτητο και το πόδι σχέση με το κεφάλι, αλλά δεν μπορεί το κεφάλι να μην έχει την προτεραιότητα έναντι του ποδιού. Λοιπόν, έχουμε αυτομάτως και μέσα στο σώμα, στην εικόνα του σώματος, που περιλαμβάνει ο πόδι. Και ο Απόστολος Παύλος βάζει ολόκληρο κατάλογο και βάζει τους Αποστόλους πρώτους. Γιατί τους βάζει πρώτους? Λοιπόν, είναι μέσα στη φύση της Εκκλησίας η ιεραρχία. Και δεν πρέπει να λέμε αυτά και πρέπει να ομολογήσω μια που της το ερώτημα εσύ, ότι εσύ με έδωσες το έναυσμα να τα γράψω αυτά. Διότι πράγματι υπάρχει μέσα εκεί, στον πρόλογο αυτό, μια φράση ότι καταργούνται οι ιεραρχικές δομές. Ο ιεραρχημένος κόσμος. Ο ιεραρχημένος κόσμος. Λάθος, δεν είναι ο ιεραρχημένος κόσμος. Ο κόσμος είναι ιεραρχημένος. Και βέβαια δεν χρειάζεται να πάμε στο Αγίου Διονυσίου, στα κείμενα του Διονυσίου που είναι όντως ιεραρχημένος, διότι εκεί μπορείτε να πείτε είναι νεοπλατωνικά, δεν ξέρω τι, αλλά είναι μέσα και στην Αγία Γραφή και παντού. Αλλά προπαντός μέσα στην υπαρξιακή εμπειρία του απαραίτητη ιεραρχία. Διότι προερχόμεθα όλοι από κάπου αλλού, από κάποιον άλλο. Δεν είμαστε αυτόν, πώς το λένε, αυθύπαρκτοι. Λοιπόν, να δούμε την ιεραρχία λοιπόν έξω από το πνεύμα αυτό το οποίο είμαι σίγουρος ότι αυτό οδηγεί στην αντιιεραρχική στάση. Το πώς να το πούμε, το πνεύμα της συνδέσεως της ιεραρχίας με καταπίεση. Δεν είναι απαραίτητο. Εσείς θα αποδίδατε και οντολογική χρειά στην ανθρώπινη ιεραρχία και στην εκκλησιαστική ιεραρχία? Οντολογική στο προσωπικό επίπεδο και όχι στο φυσικό.